Είμαστε έτοιμοι μετά από 15 χρόνια να ξανακάνουμε το ίδιο έργο, στο ίδιο έργο θεατές. Είχαμε βάλει πριν 14 χρόνια περίπου 3.000 τρίχες σε αυτό το χώρο, το οποίο έχουν παραμείνει. Πάμε να κάνουμε τώρα μια πύκνωση και διόρθωση στην πυκνότητα μπροστά, αλλά και ακριβώς πίσω, στην κορυφή η οποία εξελίσσεται. Κώστα, θες να πεις κάτι για την εμπειρία την οποία είχες και θα έχεις? Τη θυμάμαι πάρα πολύ καλά, μια χαρά ήταν, ευχάριστα. Εντάξει, δεν έχει στρες, φαντάζομαι, επειδή το έχεις περάσει. Καθόλου. Όχι, εντάξει, τέλεια. Όλα θα πάνε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Παπα-Νικολάου Λευτέρης στην LP Clinic. Έχουμε σήμερα αξιολόγηση του αδερφού μου. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, το δείχνω και από κοντά, με μεγάλη φυσικότητα στη hairline. Έχουμε εστιάσει πολύ στο μπροστινό τμήμα. Νομίζω ότι έγινε υπέροχο. Ίσως κάποια στιγμή κάνουμε και λίγο ακόμη στην κορυφή. Ίσως άλλα χιλιά μας. Κώστα, είσαι ευχαριστημένος από αυτό που κάναμε? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος γιατί είχε αλλάξει όλο μου το look και αισθάνομαι και καλύτερα και μου το λένε και όλοι οι φίλοι μου. Ναι, νομίζω ότι άξιζε όντως, παρόλο που θυμάμαι ότι δεν εγκαιγόσουν και ιδιαίτερα, αλλά νομίζω σε πίεσα και τώρα το βλέπεις και εσύ ότι άξιζε αυτό. Πραγματικά άξιζε το κόπο γιατί φαίνεται η διαφορά. Πιθανόν να κάνω και κάποιες ακόμα λίγες τρίχες από σχηματάκι. Ίσως στην κορυφή. Κάνε μια περιστροφή να το δείξουμε. Γύρνα λίγο, έλα προς τα εδώ. Εδώ η κορυφή είναι αρκετά ωραία, αλλά επειδή η κορυφή πάντα έχει μια περίεργη σχέση, νομίζω ότι θέλει λίγο ακόμη.